Νέες και σημαντικές εξελίξεις είχαμε σήμερα σε ένα από τα μέτωπα του πολέμου στην Ουκρανία, που άμεσα τράβηξαν την προσοχή των απανταχού γεωπολιτικών και στρατιωτικών αναλυτών, καθώς επίσης προκάλεσαν και μεγάλη ανησυχία στην Ουκρανική ηγεσία, που βλέπει σε ένα ακόμα μέτωπο να δημιουργείται σοβαρότατο πρόβλημα, το οποίο μπορεί μελλοντικά να εξελιχθεί σε μια καταστροφή για τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις. Αυτό το μέτωπο δεν είναι άλλο από το Κουπιάνσκ και ειδικότερα από το προγεφύρωμα που είχαν δημιουργήσει πριν μήνες οι ρωσικές δυνάμεις, περνώντας τον ποταμό Οσκόλ βόρεια της πόλης, και το οποίο μέχρι πριν λίγο καιρό δεν προμείνει ότι μπορεί να δημιουργήσει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα στους Ουκρανούς. Να που όμως με το πέρασμα του χρόνου οι μονάδες του ρωσικού στρατού που είχαν εγκατασταθεί στην περιοχή κατάφεραν να έχουν επιτυχίες, καθώς ροκάνιζαν σιγά σιγά την Ουκρανική άμυνα, προκαλώντας της φθορά, με αποτέλεσμα πριν λίγες ημέρες να μάθουμε ότι προχώρησαν και κατέλαβαν εδάφη προς τα νότια, δηλαδή προς τον Κουπιάνσκ, την περιοχή του Καλίνοβο, προς τα βόρεια αλλά και προς τα δυτικά, καταλαμβάνοντας τον οικισμό Ζαμπάτνε. Σήμερα όμως, πριν από λίγη ώρα, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι ο Ρωσικός στρατός κατέλαβε και τον οικισμό Δβορίτσα. Μιλάμε για έναν μεγάλο οικισμό, όπως βλέπουμε στο χάρτη του Google Earth, που σημαίνει ότι οι Ρώσοι εδραίωσαν πλέον την παρουσία τους σε αυτή την περιοχή και πλέον περνούν άνετα από το ποτάμι όλο τον ανεφοδιασμό που χρειάζονται οι δυνάμεις τους και τις ενισχύσεις σε ανθρώπινο δυναμικό, όπως και το αποκαλούμενο rotation των ανδρών, αλλά και το στρατιωτικό, πυρομαχικά κτλ. Κατά σχέδια τώρα πια για μια πιο μεγαλύτερη προώθησή τους στην ευρύτερη περιοχή. Παρακολουθώντας μάλιστα ένα απόσπασμα από το διαδραστικό χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου, γίνεται ακόμα πιο εύκολα κατανοητό το πόσο έχουν προχωρήσει οι ρωσικές δυνάμεις, βλέποντας το πορτοκαλί χρώμα. Δηλαδή μιλάμε για μια πολύ σοβαρή εξέλιξη, μια αναμενόμενη, που αποτελεί πλέον πρόβλημα για το Κίεβο, που μέσω ενός τεχνάσματος, μιας στρατηγικής παραπλάνησης, με κάποιες εφεδρείες που προώθησε στην περιοχή, προσπάθησε να μπερδέψει τους Ρώσους, που δεν τζίμπησαν τελικά το δόλωμα. Εδραιώνονται λοιπόν οι Ρώσοι στην περιοχή του Κουπιάνσκ, το οποίο θα πρέπει να θυμίσουμε και να πούμε σε όσους δεν γνωρίζουν ότι δεν ανήκει σε μία από τις 4 περιφέρειες που ενσωμάτωσε η Ρωσία, Χερσόνα, Ζαπορίζια, Ντόνετσκ, Λουχάνσκ, αλλά στην περιφέρεια του Χάρκοβο, και γι' αυτό σας παίξει πολύ μεγάλο ρόλο σε ενδεχόμενες μελλοντικές διαπραγματεύσεις, όταν βέβαια φτάσουμε σε εκείνη την ώρα. Έως τότε όλα δείχνουν ότι οι ρωσικές δυνάμεις θα προωθηθούν με ιδιαίτερη δυναμική ακόμα πιο δυτικά, προσπαθώντας να ανακαταλάβουν ό,τι είχαν χάσει πριν 2 χρόνια από την τότε Ουκρανική αντεπίθεση.